Νομίζω με ενδιαφέρον κατά τη διάρκεια της κουβέντας μας. Ωραίες κουβέντες να κάνουμε στον αέρα και για τους τηλεθεατές μας, κύριε Σακελαρίδη. Τα καλύτερα τα κράτησα για σας, δεν τα είπα τώρα στους άλλους. Πώς σας φάνηκε η χθεσινή εκδήλωση, η παρουσίαση και το όνομα? Ναι, κοιτάξτε, εγώ είχα την τύχη εκείνη την ώρα να μην τη βλέπω την παρουσίαση, να την ακούω. Την άκουγα δηλαδή, είχα το κινητό μου και άκουγα δηλαδή την ομιλία του Αλέξη Τσίπρα και συνειδητοποίησα ότι μην βλέποντας την παρουσίαση, στην πραγματικότητα έχασα σημαντικά πράγματα από αυτά τα οποία τέλος πάντων ήταν και λίγο καθοριστικά. Μισό λεπτάκι. Στην ομιλία... Γιατί λέτε τύχη? Μισό λεπτάκι. Δεν θα αφήσουμε τίποτα να πέσει κάτω. Γιατί λέτε είχα την τύχη να μην την παρακολουθώ, αλλά να την ακούω? Κακώς επικεντρώνεται σε αυτή τη λέξη, γιατί δεν την επέλεξα συνειδητά, τη λέξη τύχη. Αυτό που θέλω να σας πω όμως είναι το εξής. Ακούγοντας τον Αλέξη Τσίπρα, αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι στην πραγματικότητα ήταν μια ομιλία η οποία ήταν γενικόλογη. Εντάξει, αντικειμενικό κάποιος θα μπορούσε να πει, ή τέλος πάντων κάποιος θα μπορούσε να το αναμένει. Αλλά στην πραγματικότητα δεν άκουσα κάτι διαφορετικό από τον Αλέξη Τσίπρα που ακούγαμε το 2023, το 2022, το 2021. Εγώ, ως ένας άνθρωπος που έχω ασκήσει κριτική στον Αλέξη Τσίπρα ή έχω εκφράσει τέλος πάντων τη διαφωνία μου σε αυτό το πολιτικό project, πιστεύω ότι επιβεβαιώνεται ότι ο Αλέξης Τσίπρας στην πραγματικότητα δεν είναι το πρόβλημα ότι είναι πιο δεξιός από αυτό που θα ήθελε σήμερα ένας αριστερός πολίτης ή πιο κεντρώος. Είναι ότι μπορεί να πει την ίδια στιγμή πράγματα τα οποία είναι και αριστερά αλλά και δεξιά, για να μπορέσει να απευθυνθεί ταυτόχρονα σε άλλα ακροατήρια. Και αυτό δημιουργεί μια αντίφαση εγγενή. Δεν έχει δηλαδή αυτή την απαραίτητη αξιοπιστία η οποία χρειάζεται για να μπορέσει να εμπνεύσει ξανά τον κόσμο. Και αυτό, επαναλαμβάνω, δυστυχώς, είναι αυτό που θεωρώ ότι πλήρωσε ο ΣΥΡΙΖΑ το 2023 και στις εκλογές εκείνες του καλοκαιριού. Τώρα, και αυτό δεν το έχει υπερβεί. Ακούγοντας έναν άνθρωπο. Και αν μου επιτρέπετε και μια κουβέντα για το όνομα. Για το όνομα το οποίο έχει σηκώσει πολύ ντόρο. Εγώ δεν θέλω να μπω τόσο πολύ σε αυτήν την διαμάχη, αν είναι τέλος πάντων δόκιμο και θεμιτό να παίρνουμε, ξέρω εγώ, κομμάτια της ιστορίας και να τα αναπροσαρμόζουμε. Ακόμα και αυτό, προσέξτε όμως, τι κριτική σας έκανα πριν λίγο. Πολλοί κόσμος θα το βλέπει με ένα λάμδα, με την παραπομπή δηλαδή στον ιστορικό Ελληνικό Απελευθερωτικό Στρατό και στον Άρη Βελουχιώτη. Πολλοί κόσμος θα το ακούει με 2 λάμδα. Επομένως, πάλι και με το όνομα παίζει και στα 2 ακροατήρια ταυτόχρονα. Αυτό κάποιος θα μπορούσε να πει ότι είναι προσόν. Είναι ένα κόμμα που μπορεί να ψαρέψει από διαφορετικές δεξαμενές. Θα ήταν έτσι εάν είχε μια ραχοκοκαλιά πολιτική και ιδεολογική που θα μπορούσε να απαντήσει στα προβλήματα που προκαλεί η κυβέρνηση Μητσοτάκη σήμερα. Δηλαδή μόνο στην αριστερά, κύριε Σακελαρίδη, έτσι όπως τον ακούσαμε εχθές? Θα σας πω. Δηλαδή το κέντρο το αγγίζει ο κύριος Τσίπρας τώρα πια με αυτό το νέο του εγχείρημα? Θα σας πω, κύριε Γρηγοριάδη, επειδή και εγώ, ξέρετε, παρακολουθώ αυτό το εγχείρημα και είχα μια ισχυρή άποψη εξ αρχής και προσπαθώ και εγώ να μην είμαι δογματικός και να προσπαθώ να βλέπω τι γίνεται. Έτσι όπως καταλαβαίνω εγώ τη στρατηγική του Αλέξη Τσίπρα και όπως την ανέμενα, μπορώ να σας πω, αλλά και έτσι όπως τη βλέπω να εξελίσσεται, στην πραγματικότητα προσπαθεί και θα προσπαθήσει, εγώ είμαι σίγουρος ότι στην αρχή θα προσπαθούσε να χτίσει πάνω στην αριστερά, που είναι ο φυσικός χώρος αυτός, εκεί να χτίσει στο πολιτικό σου ακροατήριο. Αλλά όπως ήμουν σίγουρος γι' αυτό, είμαι και πολύ σίγουρος ότι το δεξί φλας δεν θα αργήσει. Δεν θα αργήσουμε να το δούμε. Όταν θα θεωρηθεί δηλαδή ότι ο χώρος αυτός έχει γίνει αυτό που έπρεπε να γίνει με αυτό το χώρο, το δεξί φλας δεν θα καθυστερήσει. Έχει ενδιαφέρον η ανάλυση σας. Έχει ενδιαφέρον η ανάλυση σας, έτσι, γιατί βλέποντας και το όνομα Ελληνική Αριστερή Συμπαράταξη, εγώ έτσι όπως το είδα χθες τουλάχιστον, θεωρώ ότι επιδιώκει να απευθυνθεί και σε άλλα κοινά, γιατί άλλωστε απευθυνόμενος μόνο στην αριστερά δεν μπορεί να διασφαλίσει το ποσοστό που θα τον φέρει πολύ πιο ψηλά και εν τέλει στην διακυβέρνηση της χώρας. Εκτός αν δεν είναι αυτή η επιδίωξή του. Εσείς τον ξέρετε καλά. Ευχαριστώ για την πάσα που μου δίνετε. Καταρχήν δεν θεωρώ μεμπτό. Μην θεωρηθεί ότι καλά κάνει και στοχεύει σε ακροατήρια. Το θέμα είναι να κρατάει ένα κόμμα, ένα οποιοδήποτε πολιτικό κόμμα, να έχει την καθαρότητα την πολιτική,
έτσι ώστε να τοποθετείτε στα κρίσιμα και στα δύσκολα. Χτες δεν ακούσαμε τοποθετήσεις, ακούσαμε γενικόλογες διακηρύξεις. Προθέσεις, δεν ακούσαμε προτάσεις. Εγώ προτάσεις δεν άκουσα. Τώρα προτάσεις, οι 7 άξονες, ας πούμε, που ακούσατε. Εντάξει, είναι τίτλοι οι οποίοι δεν λέω ότι βγήκαν από το ChatGPT, αλλά πολύ εύκολα, άμα βάζατε εσείς στο ChatGPT τι θα έπρεπε να πω, τα ίδια θα σας έβγαζε, έτσι. Ένα σοκ εντιμότητας. Τι θα πει σοκ εντιμότητας? Χαίρομαι πολύ, κύριε Γρηγοριάδη. Και εμείς με τους έντιμους είμαστε. Ποιος είναι με τους άτιμους? Δεν είναι το ζήτημα. Βέβαια, στις μέρες που ζούμε, σε αυτές τις βαριάς διαφθοράς και της διαπλοκής, είναι απαραίτητη η εντιμότητα. Αλλά η εντιμότητα δεν έχει να κάνει με τον προσωπικό χαρακτήρα του καθενός. Εδώ μιλάμε για συστημικά ζητήματα που αφορούν την κεντρική πολιτική. Έρχομαι λίγο στο όνομα που είπατε πριν, κυρία Κουτροκόη. Σπάσατε το Ελλάς στις περιεχόμενες λέξεις, τέλος πάντων. Συμπαράταξη. Εμένα, ξέρετε τι μου έχει κάνει πολύ εντύπωση? Ακούμε την έννοια συμπαράταξη, την ίδια στιγμή που ακούμε όμως, για παράδειγμα, την κυρία Κουφωνικολάκου, που την ακούμε στα κανάλια που βγαίνει και παρουσιάζει τις θέσεις του κόμματος πλέον του κυρίου Τσίπρα, να λέει ότι στην πραγματικότητα δεν θέλουμε καμία συνεργασία με κανέναν. Ότι εμείς επιδιώκουμε και επιζητούμε την αυτοδυναμία. Αυτό, ξέρετε, είναι αντίθετο από τη συμπαράταξη, θα μπορούσα να σας πω. Η έννοια της συμπαράταξης, δηλαδή, ιδιαίτερα σε μια φάση που γνωρίζουμε ότι υπάρχει μια μεγάλη κρίση στον προοδευτικό χώρο και υπάρχει ένας κατακαιρματισμός και υπάρχουν, αν θέλετε, κατά την άποψή μου, και συγκεκριμένες ευθύνες. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να υπάρχει διάλογος, ωστόσο. Διάλογος αλίμονο. Ένας διάλογος ο οποίος θα είναι εν τέλει, θα φέρει μια συμπαράταξη, έτσι, και όλοι μαζί, όλες αυτές οι τάσεις θα ενωθούν. Εγώ νομίζω ότι το έχει κάνει και ακόμη πιο ξεκάθαρο χθες, μετά την παρουσίαση του κόμματος, καμία συνεργασία με ενεργούς βουλευτές. Δηλαδή το να παραιτηθούν, κάτι που έχει πει από την πρώτη στιγμή και ο κύριος Τσίπρας, και μετά να υπάρξει αυτή η συμπαράταξη, φαντάζομαι ότι δεν θα πούνε όχι. Εγώ δεν ξέρω πώς το σκέφτονται, γιατί και εγώ είναι ρευστό, θα μπορούσαμε να συμφωνήσουμε σε αυτό, το πώς αντιμετωπίζουν τους βουλευτές. Εγώ θα σας έλεγα το εξής. Ακούω πολλές φορές, και εσείς το ακούτε και εσείς θέτετε μάλλον το ερώτημα σε πολιτικούς και μας το θέτει και η κοινωνία. Ένα ειλικρινές ερώτημα που υπάρχει εκεί έξω: κάντε κάτι, ρε παιδιά, να πέσει ο Μητσοτάκης. Σε εμάς που είμαστε του προοδευτικού, του αριστερού χώρου. Χθες είμαι σίγουρος ότι όλος ο κόσμος αυτός ο οποίος μαζεύτηκε είχε μια πραγματική αγωνία. Έχει την πραγματική αγωνία να υπάρξει μια διέξοδος και έβλεπε στον Αλέξη Τσίπρα με μια προσμονή, έτσι, μια αναζήτηση, τέλος πάντων, της ελπίδας που έχει χαθεί. Το γιατί έχει χαθεί είναι άλλο θέμα. Το κλείνω. Λέτε ότι δεν το είδε αυτό ο κόσμος. Εγώ θα σας πω το εξής. Αν πραγματικά μας ενδιαφέρει να πέσει ο Μητσοτάκης, κόμματα τα οποία σήμερα εμφανίζονται στο 13, 14, 12% στις δημοσκοπήσεις, και δεν είναι ένα, είναι δύο τα κόμματα αυτά, είναι και το ΠΑΣΟΚ και είναι και το κόμμα του κυρίου Τσίπρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, θα έπρεπε να συμπεριφέρονται με έναν διαφορετικό τρόπο και πιο ηγεμονικό. Θα έπρεπε καταρχήν να συζητάνε και μεταξύ τους για το πώς μπορεί να πέσει ο Μητσοτάκης, γιατί αν οι δημοσκοπήσεις μας δίνουν και περιθώριο να κάνουμε κάποιες μαθηματικές ασκήσεις, αυτό θα μπορούσε κάποιος να πει ότι για να πέσει ο Μητσοτάκης σήμερα αυτό που χρειάζεται είναι να υπάρξει μια σύμπραξη όμορων πολιτικών χώρων, όπως είναι το κόμμα του κυρίου Τσίπρα, που αυτοπροσδιορίζεται ως κέντρο αριστερό. Και το ΠΑΣΟΚ θα εξαϊλωθεί όμως, κύριε Σακελαρίδη, και το γνωρίζει πολύ καλά η ηγεσία του αυτή τη στιγμή. Το ίδιο όμως νομίζω ότι και ο κύριος Τσίπρας στην πραγματικότητα και το ΠΑΣΟΚ δίνουν μια μάχη για τη δεύτερη θέση. Δίνουν μια μάχη για τη δεύτερη θέση. Έντιμο, δεν το κακολογώ. Μην δείχνουν όμως με το δάχτυλο όλους τους υπόλοιπους ότι δεν μας ενδιαφέρει να πέσει ο Μητσοτάκης. Οι ίδιοι βέβαια ισχυρίζονται, και ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Ανδρουλάκης, ότι πάνε για κυβέρνηση και όχι για δεύτερη θέση. Λοιπόν, βεβαίως, ο καθένας μπορεί να πει ό,τι θέλει. Και εμείς στη Νέα Αριστερά για κυβέρνηση πηγαίνουμε. Να έρθουμε λίγο στα δικά σας τώρα. Δηλαδή, ο καθένας λέει ό,τι θέλει, θέλω να σας πω. Είναι εύκολο να το πει κάποιος αυτό. Φαίνεται ότι αποχωρεί η ομάδα Χαρίτση. Θέλω να μας πείτε τι θα γίνει από εδώ και στο εξής. Είδαμε μια τελευταία δημοσκόπηση με τη Νέα Αριστερά στο 0,9%. Βγαίνουν τα κουκιά, κύριε Σακελαρίδη, δηλαδή τι θα κάνετε και τι θα κάνετε, αν θέλετε, και εσείς προσωπικά. Θα σας πω με χαρά. Πράγματι υπάρχει αυτή η κατάσταση όπως την περιγράφετε. Πριν από 3 μήνες κάναμε ένα συνέδριο ως Νέα Αριστερά, όπου υπήρχε μια ομόφωνη απόφαση
όλα τα μέλη, όλοι ψηφίσαμε την ίδια απόφαση, η οποία έλεγε συγκεκριμένα πράγματα και είχε μια συγκεκριμένη οριοθέτηση απέναντι στο εγχείρημα του Αλέξη Τσίπρα. Τότε που διαφαινόταν ότι θα γίνει πραγματικότητα. Δεν έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα από τότε μέχρι σήμερα σε αυτή την κατεύθυνση. Επομένως, εγώ ακόμα και τώρα που όπως φαίνεται έχουν ληφθεί αυτές οι αποφάσεις που είπατε, κύριε Γρηγοριάδη, θα ήθελα έστω και τώρα ένα κάλεσμα να μην προχωρήσουν σε αυτή την κίνηση και οι βουλευτές και οι βουλεύτριες της Νέας Αριστεράς, αλλά και τα μέλη της Νέας Αριστεράς. Από την άλλη, εγώ θα σας πω ότι δεν είμαστε διατεθειμένοι. Δεν θέλετε να φύγουν λοιπόν η ομάδα, ο κύριος Χαρίστης, η κυρία Χτιόγλου, ο κύριος Τζανακόπουλος, προφανώς δεν θα ήθελα και δεν θέλω να φύγουν. Από τη στιγμή όμως που έχουν ληφθεί αποφάσεις, και αν έχουν ληφθεί αποφάσεις, που αντιλαμβάνομαι ότι έχουν ληφθεί αποφάσεις, θεωρώ ότι σημαντικό είναι να γίνουν γρήγορα καθαρές αυτές οι αποφάσεις. Δεν νομίζω, και το λέω και πολιτικά, το λέω όμως και ανθρώπινα και συντροφικά. Δεν νομίζω ότι είναι καλό ούτε για εμάς, για το κόμμα που θα παραμείνει και θα πάρει θα τραβήξει μια συγκεκριμένη ρότα, ούτε και για τους ίδιους να το καθυστερούμε. Και να γινόμαστε στην ουσία κομμάτι της παραπολιτικής και εμείς. Δεν μας κάνει καλό. Αν έχουν πάρει αυτή την απόφαση, να την ανακοινώσουν, να τη στηρίξουν. Νομίζω ότι και χθες το ζητήσατε αυτό, έτσι δεν είναι, στην ομιλία σας. Και χθες το ζήτησα. Δεν θέλουμε να εμπλακούμε. Όλοι και όλες μας έχουμε κουραστεί από αντιπαραθέσεις, ειδικά εμείς στην αριστερά. Δεν θέλουμε να εμπλακούμε σε αυτή την αντιπαράθεση, ειδικά με ανθρώπους με τους οποίους συμπορευόμαστε καιρό. Έτσι. Και δεν θα το κάνουμε αυτό το πράγμα. Θεωρώ σημαντικό να πάρουν αυτή την απόφαση γρήγορα, αν την έχουν πάρει, ή αλλιώς να βοηθήσουν όλοι μαζί να προχωρήσουμε. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Η Νέα Αριστερά συνεχίζει. Για συνεργασίες κιόλας. Δηλαδή, ΜΕΡΑ25, με τους οικολόγους, με τον χώρο της οικολογίας. Θα σας πω. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι στην αριστερά, το οποίο μπορεί να μην φαίνεται δημοσκοπικά, αλλά εκεί έξω υπάρχει ένα μεγάλο ακροατήριο, πολιτικό ακροατήριο, το οποίο όλα αυτά τα χρόνια μέσα σε αυτή την κρίση, θα μπορούσαμε να πούμε, του ευρύτερου προοδευτικού χώρου, έχει γυρίσει την πλάτη και στην πολιτική, ψηφίζει κόμματα όπως της αντιπολιτικής, θα μπορούσα να πω, ή του λαϊκισμού, δεν συμμετέχει και σίγουρα δεν βλέπει και με καλό μάτι όλο αυτό το οποίο γίνεται με τον κύριο Τσίπρα και την επιστροφή του στα πολιτικά πράγματα. Πόσα κόμματα είστε όμως. Αυτό, και έρχομαι και απαντάω σε αυτό, επειδή υπάρχει αυτός ο πολυκερματισμός και αυτό όντως είναι σημείο των καιρών. Αρνητικό, όχι θετικό. Ότι πάνω σε αυτό στον κατακερματισμό, ότι ακόμα και τώρα να προσπαθήσουμε όλες αυτές οι πολιτικές δυνάμεις επί τη βάση προγράμματος, προγραμματικών διατυπώσεων, όχι διακήρυξη καλών ιδεών και εκθέσεις ιδεών, όπως αυτή που ακούσαμε χτες στο Θησίο, να προσπαθήσουμε να υπάρχει μια ανασύνθεση αυτού του χώρου. Έτσι ώστε να υπάρχει μια αριστερή πολιτική δύναμη ισχυρή την επόμενη μέρα στη Βουλή, η οποία θα μπορεί να ρυθμίζει και τα πράγματα. Θα μπορεί και να πιέζει τα πράγματα. Τα οποία νομίζω ότι έχουν διακριθεί και στο παρελθόν και σε πολύ σημαντικές θέσεις και στη διακυβέρνησή σας τότε με το ΣΥΡΙΖΑ. Αν φύγουν και αυτά τα στελέχη, τώρα είστε στο 0,9 στις δημοσκοπήσεις. Θα σκεφτεί κανείς. Αν φύγουν και όλοι αυτοί, τι ποσοστό θα έχει η Νέα Αριστερά, πώς θα πορευτείτε? Αυτό θα το δούμε, κυρία Κουτροκόη. Θα σας απαντήσω κι εγώ παίρνοντας το ρίσκο της απάντησης. Ναι. Αντιλαμβάνομαι, επειδή βλέπω το μηδίαμά σας και καλά κάνετε. Όντως είναι είναι δύσκολο. Προβληματίζει και εσάς. Καλά, προφανώς και μας προβληματίζει. Δεν πετάμε στα συννεφάκια. Έχουμε πλήρη συναίσθηση της δυσκολίας, αλλά έχουμε και πλήρη συναίσθηση της σημασίας του να υπάρχει μια πρόταση διατυπωμένη από την πλευρά της αριστεράς στα κρίσιμα και στα επίδικα. Για παράδειγμα, θα σας πω, τι δεν άκουσα χθες από τον κύριο Τσίπρα. Άκουσα πολλά με τα οποία, όπως σας λέω, τον άκουγα και δεν τον έβλεπα και έχασα δηλαδή την ωραία σκηνοθεσία, με πολλά που στο περιεχόμενο ακούγονταν ωραία και στα δικά μου αυτιά και ενδεχομένως αν ο κύριος Τσίπρας ήταν ρούκι στην πολιτική, αν ήταν πρωτοεμφανιζόμενος, θα έλεγα ωραία τα λέει αυτός ο καινούριος τύπος. Μετά όμως σκεφτόμουν ότι τελικά δεν είναι και τόσο, κάπου τον θυμάμαι τον συγκεκριμένο και νομίζω ότι πολλοί κόσμος το λέει αυτό. Για παράδειγμα, ακούμε τον κύριο Μητσοτάκη να πηγαίνει σε ένα συνέδριο για το δημογραφικό και να λέει ότι στηρίζουμε την ενεργό γύρανση με τους συνταξιούχους να συνεχίζουν να εργάζονται γιατί μπορεί να τους κάνει και καλό για τον Αλτσχάιμερ και κάτι τέτοια παράλογα πράγματα. Αυτή είναι η κοινωνία στην οποία ζούμε. Θα ήθελα να ακούσω χτες δέσμευση από τον κύριο Τσίπρα για τη 13η σύνταξη, για αύξηση των συντάξεων. Θα ήθελα να ακούσω και δέσμευση από πού θα βρεθούν αυτά τα λεφτά
για τη 13η σύνταξη και για την αύξηση των συντάξεων. Και εμείς ως Νέα Αριστερά έχουμε συγκεκριμένες προτάσεις. Δεν λέμε γενικά και αόριστα μια πατριωτική εισφορά και φορολογική δικαιοσύνη. Λέμε αύξηση στη φορολογία των μερισμάτων, λέμε αύξηση στη φορολογία των επιχειρήσεων, λέμε κατάργηση φοροαπαλλαγών πολύ συγκεκριμένων που για τα φαντς, τους επιχειρηματικούς ομίλους και για τους πλουσίους. Αυτά θέλω να ακούσω. Αυτά πρέπει να λέει η αριστερά. Δεν μου απαντήσατε επειδή μας πιέζει και ο χρόνος του ενδεχόμενου συνεργασίας με Μέρα25 και με δυνάμεις του χώρου της οικολογίας. Ευχαριστώ. Προσπάθησα να σας απαντήσω πριν και να σας πω ότι εμείς επί τη βάση προγραμματικών συγκλήσεων θεωρούμε ότι όλος αυτός ο χώρος της αριστεράς και της οικολογίας πρέπει να αναπτύξει κοινή δράση στην αρχή και να κάνει και προγραμματικές συζητήσεις. Να αφήσουμε στο παρελθόν. Θα σας απαντήσω. Να αφήσουμε στο παρελθόν αυτά τα οποία μας χώριζαν, αυτή τη συζήτηση για το 2015, η οποία είναι μια συζήτηση που κάνει καλό μόνο στον κύριο Μητσοτάκη σήμερα, και είναι μια στρατηγική του κυρίου Μητσοτάκη να υπενθυμίζει το 2015 και να βάζει την ατζέντα εκεί. Εγώ με πολύ μεγάλη χαρά θα έμπαινα σε αυτή τη συζήτηση. Θεωρώ όμως ότι είναι μπανανόφλουδα. Γιατί προσπαθεί στην πραγματικότητα να μην απαντάει στις ευθύνες του σήμερα, για να ρίχνει τις ευθύνες και να ξαναγράφει την ιστορία με διαφορετικό τρόπο. Αυτά και εμείς στην αριστερά πρέπει να τα αφήσουμε πίσω και να κοιτάξουμε μπροστά. Αν θέλουμε να απαντήσουμε σε αυτή τη δυστοπική κατάσταση, στον πλανήτη και στην Ελλάδα, τον παραλογισμό του πολέμου, της κλιματικής κρίσης, της κοινωνικής αδικίας, πρέπει να μιλήσουν όλες αυτές οι πολιτικές δυνάμεις και να αναπτύξουν κοινές δράσεις. Δεν έχετε ξεκινήσει επαφές? Επαφές, κοιτάξτε, επαφές επίσημες όχι, δεν έχουν γίνει. Ωραία. Με τους οικολόγους συναντηθήκαμε, κάναμε μια συνάντηση ως Νέα Αριστερά. Θέλουμε αμφότερες πλευρές να υπάρχει ένας κοινός βηματισμός που δεν ξέρουμε αν θα καταλήξει στο τέλος και αν με ρωτάτε για κοινή εκλογική κάθοδο. Θέλουμε προφανώς όλος αυτός ο κόσμος ο οποίος έχει αγωνία για το τι θα συμβεί στον κόσμο από την πλευρά της αριστεράς, να έχει μία και κοινή πολιτική έκφραση στις εκλογές όποτε γίνουν. Λέτε ότι όλοι έχετε έναν κοινό στόχο ουσιαστικά να αλλάξει η διακυβέρνηση του τόπου, να φύγει ο Κυριάκος Μητσοτάκης και το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας. Και αναρωτιούνται λοιπόν, κυρίως αριστεροί άνθρωποι, μα καλά, αφού όλοι θέλετε να φύγει ο Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία, γιατί δεν κάθεστε κάτω, αφού ιδεολογικά είστε κοντά, να συμφωνήσετε και να τα βρείτε μεταξύ σας και να πάτε όλοι μαζί? Είναι νομίζω πολύ απλό το ερώτημα, αλλά πολύ σύνθετη απάντηση τελικά. Πολύ απλό το ερώτημα, αλλά ξέρετε, εμείς ως Νέα Αριστερά, και εγώ ήμουν από αυτούς που την είχα στηρίξει αυτή την απόφαση, λέγαμε τότε για το λαϊκό μέτωπο και λέγαμε να συνευρεθούν αυτές οι πολιτικές δυνάμεις για να πέσει ο Μητσοτάκης. Αυτό δεν κατέστη εφικτό. Γιατί και το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ και ο κύριος Τσίπρας κυρίως έχουν μια πολιτική άποψη. Όχι ο ΣΥΡΙΖΑ πλέον, έχει βγει από την εξίσωση. Το ΠΑΣΟΚ και ο κύριος Τσίπρας έχουν βγει από την έγνοια στην πραγματικότητα να πέσει ο Μητσοτάκης και νοιάζονται κυρίως ποιος θα διεκδικήσει τη δεύτερη θέση. Όλοι θέλουμε να πέσει ο Μητσοτάκης. Το θέμα είναι τι κάνουμε στην πράξη. Αυτή τη στιγμή η ευθύνη της Νέας Αριστεράς δεν αντιστοιχεί στη Νέα Αριστερά η ευθύνη ότι δεν θα πέσει ο Μητσοτάκης επειδή δεν τα βρίσκουμε. Εμείς από τη δική μας την πλευρά θεωρούμε ότι αν υπήρχε αυτή η δυνατότητα από τις άλλες πολιτικές δυνάμεις, και εμείς θα επαναπροσδιορίζαμε τη θέση μας. Αυτό που λέμε εμείς σήμερα σε αυτή τη συγκεκριμένη κατάσταση. Γιατί όσο και να το λέμε τώρα, τι νόημα έχει, αφού έχουν πάρει τις αποφάσεις τους και ο Τσίπρας και ο Ανδρουλάκης σε σχέση με αυτό. Αυτό που λέμε είναι ότι για να ιτηθεί ο Μητσοτάκης στις εκλογές πρέπει να ιτηθεί και πολιτικά. Να χάσει ο Μητσοτάκης και ο κάθε Μητσοτάκης την επόμενη μέρα. Γι' αυτό χρειάζεται ισχυρή αριστερά που να δίνει τις μάχες μέσα και έξω από τη Βουλή. Και εμείς ως Νέα Αριστερά θα συνεχίσουμε σε αυτόν τον αγώνα, το δύσκολο, το ρίσκο που λέμε και πριν και σε σχέση με τις δημοσκοπήσεις, αλλά νομίζουμε ότι είναι ένας αγώνας που μπορεί να ανταμυφθεί από έναν κόσμο ο οποίος αντιλαμβάνεται ότι όλο αυτό που ζούμε, η μεταγραφολογία, η επικοινωνιολογία, η εξυπνίστικη πολιτική από όλες τις πλευρές. Μπορεί και να έχει κουράσει, λέτε. Μπορεί και να έχει κουράσει και ότι μπορεί να ξαναγυρίσουμε στην ουσία της πολιτικής. Κύριε Σακελαρίδη, να είστε καλά. Και εσείς το ίδιο.